Είχε περιμένω από σένα να μου βρεις. Λοιπόν, μία πρόταση και κλείνουμε. Δεν υπάρχει δεύτερη. Τι? Με συγχωρείτε, παιδιά. Α, ναι, θα ακούω. Λοιπόν, όποτε μου πεις, δεν θα μας έγινε και σου φέρνω μία σαντούνα μέσα σε αγαθάρια. Σου φέρνω τώρα, δηλαδή, μου πεις το μεσημέρι, μεσημέρι δεν έχω πρόβλημα. Μπορεί να μου πεις εσύ. Να τελειώσω. Ναι, να σου πω την ώρα, εντάξει, για αυτό. Εντάξει, μην το κάνω τώρα να σε τα βρεσάω με πειρά, να το κάνω αυτό. Όποτε μου πεις, θα αυτό δεν θα έρθει εγώ. Ναι. Βγαίνεις, ψηφίσεις, ναι, στα ίσα και από εκεί και πέρα, το δάνειο σου, για να θα γίνει. Όχι τώρα, το FNG, το Φλεβάρι, το Γενάρη, όταν περάσει τα σωρία. 10 χρόνια χαρακτηριστική περίοδο, 15 όσο θέλουμε το πάμε, δεν έχουμε πρόβλημα εδώ. Μακρύ να δει, δεν πρέπει κράτο. Και με 0 επιτόκιο κάποτε. Το κρίνουμε έτσι, δεν μπορεί να γίνει διαγραφή, δεν γίνεται. Και πώς θα είναι κατακαιρωμένο ο Μάγκα? Άμα σε 10 χρόνια χαρακτηριστική περίοδο. Όχι, ρε Μαλακά. Περίμενε. Και το Συμβούλιο με τη Διαφημιστική, μην μου βάζει τέτοια ζητήματα. Αυτή τη στιγμή δεν κάνουμε τίποτε παραπάνω. Στεγνά και εξάστερα, το λέω, διότι μπορεί να δούμε κόλαση. Δεν πάνε να σε ρίχνουμε, σαν αρχίδια να πάρει ένα συμβόλαιο διαφημιστική, έτσι. Ούτε θα μα το φροντίσουμε. Εμεί πληρώνουμε διαφημιστική, δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν θα μα λείπουν από το μέτρο. Ναι, απλώς λέω ότι μετά την απομάκρυνση του ταμείου. Δεν υπάρχει θέμα. Πώς δεν υπάρχει, εγώ πώς θα είμαι κατακαιρωμένος. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Το δάνειο το κάνω τώρα, αλλά θα γίνει πουτάνα. Θα γίνει το συμφιλισμό. Το κάνω και σήμερα. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, κανένα μας δεν έχει πρόβλημα, δεν θα είναι σου κάνει κακό και να σε κοροϊδέψει. Αλλά δεν μπορούμε, θέλει το κάνουμε, θα ξεφτυλιστούμε όλοι. Θα ήθελα να βάλουμε Ισραήλ. Το πάω πίσω όσο θέλεις. Πόσα χρόνια θες καλή περίοδο. Μέχρι να πεθάνεις, πώς το κάνουμε και παραπέρα. Θα σε ψάχνω τώρα για πέτρα. Θα σου πει θα έχεις την αξία του, την κατάλαβες σου λέω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τα λεφτά τα έχω τώρα να χαλώσω. Κυριολεκτικά τώρα. Στα δίνω και τώρα, δηλαδή πάω να σταθώ και θα πάρεις τώρα να φύγεις. Με μαλακά με χρονόμου, με μαλακές μου. Όπως το λέγεται, το πιο εύκολο πράγμα είναι αυτό. Απλώς να το ξέρω, να ξέρω μονάχα γιατί μαλάκα βγαίνουν και μετά να ξέρω. Να ξέρω ότι για το δήμαρχο ποιο τι δεν είναι αυτό. Εγώ μπορώ 6 με 7 καταστέρια να σα φέρω τώρα. Το πρόβλημά μου είναι ότι στα στάδια θα σου έλεγα έλα να τα πάρει τώρα. Ποιο ήταν το πρόβλημά μου? Επειδή τα τσεκάρω ένα-ένα μην είναι χτυπημένα, τα λέω σε κοιτάω στα μάτια έτσι. Ναι. Τα τσεκάρουμε ένα-ένα μην είναι χτυπημένα. Γιατί δεν μπορεί να τα δώσει πουθενά και είναι χτυπημένα θα αρχίσει φασαρία. Τι σημαίνει χτυπημένα πλαστά? Ναι. Από τίποτε εγκληματικές ενέργειες που δίνουν που δίνει η αστυνομία τα νούμερα, τέτοια πράγματα. Ναι. Είναι πακέτα τώρα, δεν είσαι μόνος, είναι πόλη έτσι για να είμαστε φίλοι. Συγκεκριμένα. Ναι. Λοιπόν, έπαθα μια ζημιά το βράδυ, στα 10 μασούλια βρέθηκαν 6 γαμμένα. Και φοβήθηκα. Δεν είναι πλαστά. Είναι το εξής. Σπάσανε το χαρτί. Δεν είναι πλαστά. Είναι γνήσια. Αλλά είναι με το σπασμένο χαρτί. Δηλαδή επί της ουσίας είναι πλαστά. Δεν είναι από την εκκοτού χτυπημένα. Κατάλαβα, τους αριθμούς και τα λοιπά. Ρε παιδί μου, από την απαγωγή του Παναγόπουλου έχουν βρεθεί τα νούμερα. Ναι. Άμα σου δώσω τέτοια και σε ποιον θα γίνεις πουτάνας. Θα πούμε το βρεις σε χαϊκά ή μόλις βρεις από όλο πλωσία και ξέρεις και με πίσω. Πρέπει να τα τσεκάρουμε αυτά. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνει. Απόλυτα, ναι, ναι. Δηλαδή, εγώ θέλω να είσαι ασφαλής. Δεύτερον, δεν θα τα χαλάσεις για λίγο καιρό. Αυτό είναι το πιο εύκολο, εντάξει. Δεν καταλαβες. Τρίτον, όταν περάσει η φασαρία πέρα το Φλεβάρι, εγώ στο 20 και σε κοιτάω στα μάτια. Λίγα-λίγα θα τα κάνουμε χρυσό. Φτηνό χρυσό. Λίγα-λίγα όμως, δεν μου φέρεις ένα εκατομμύριο, μου φέρεις 100.000 κάρτα, θα πάρεις τα μαγάμιτες. 10, 10, 20, 20, θα το γυρίσουμε σε χρυσό και τι άλλο θέλεις. Και μετά έξω. Αλλά μαζί, δυο μας αυτά. Πώς να είμαστε. Ναι. Δηλαδή θα πας στην αρχεία, θα ανοίξεις ένα λογαριασμό, θα πάρεις 10.000 μέσα και μετά θα τα στέλνεις σιγά-σιγά από εδώ. Μα όχι θα τα στέλνουμε, θα βάζει ένας άνθρωπος δικός μας και θα δούμε τα λεφτά εμείς εδώ πέρα. Λίγα-λίγα. Να μην φαίνεται. Σε ράβδος χρυσό. Δεν είναι ράδο, δεν μπορεί να πάει ράδο χρυσό. Εσύ θα πάρεις πλάκες εσύ. Αυτό είναι μόνο πλάκες. Ναι, όχι, ναι. Μετά σιγά-σιγά τι θέλεις. Μέχρι και σε ειρήνη. Αλλά σιγά-σιγά να χωνευτεί. Τώρα αυτή τη στιγμή για να καταλάβεις. Ωραία, να σου πω κάτι. Ναι. Περίμενε τώρα, γιατί τώρα τα χοντρώνουμε. Τα 7 εκατοστάρια για τη ματσές, οι 10 τα λοιπά, εντάξει, είναι τώρα. Καλά είναι. Καλά είναι. Καλά μαλακίες, τέλος πάντων. Καλά είναι. Στην κατάσταση. Εγώ σου λέω ότι είναι σίγουρο ότι έχουν βρεθεί οι 180. Γιατί βλέπω κενά. Άκουσε με. Θα σου πω στα ίσια. Ναι. Εγώ είμαι στη θέση σου. Κάτσε και σκέφτηκα πάρα πολύ εσύ. Ναι. Σου μιλάω σε ό,τι θεωρώ. Εσύ έχεις τις εξής επιλογές. Ή να βελτιώσεις πάρα πολύ τη ζωή σου τώρα. Ναι. Ή να πας στην περιπέτεια. Η οποία περιπέτεια μπορεί να είναι μέχρι να τρέχεις στις 29 του μήνα να μαζεύεις ψήφους ή δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι.
Ή να σου βγει καλά το όχι. Εγώ αυτό που σου προσφέρω, Παύλο, είναι το εξής. Εγώ δεν θα μπει τρίτο στη μέση. Στα φέρνω, στα κουμπάω, στα ποδαράκια σου, πάρτα, τα μετράμε, ένα-ένα. Δεν τα έχω τσεκάρει εγώ με τα χέρια μου, θα είναι παλιά να πάντα, θα το καταλάβει, θα καταλάβει. Καλά, εντάξει, ναι, ναι. Όχι. Εντάξει, καταλαβαίνω. Μαλάκα μέσα να σου κάνω κακό. Στο καθόλου πάρω το αυτή τη μέρα και σε έγραψα χέρια μου, είναι άφησα. Πάρω το αυτοκινητάκι μου, το κλείνουμε τώρα, δίνουμε deal. Θα βάλω το αυτοκινητάκι μου, θα έρθω, θα πίνουμε τον καφέ μας, θα δώσω, θα βγεις να κάνεις τη δήλωση που στηρίζει, δεν θα πεις το σετ, θα φτιάξει μια ωραία δήλωση πονηρή. Θα πάει να ψηφίσεις. Θες να το κάνουμε, αλλά πίσω. Θες να το κάνουμε μεταξύ δεύτερης και τρίτης. Ό,τι πούμε τώρα, εγώ θα δίνω και τώρα μετά. Ό,τι πούμε είναι συμφωνήσουμε, πάθατε, εγώ θα πάω στο όχι, να ξέρω μαλάκα δεν ξέρω, να ξέρω ότι είναι σίγουρο, τουλάχιστον να ξεκινήσουμε με την αρχή. Ωραία, το βράδυ μπορεί να το φέρει σπίτι. Όχι, το βράδυ θα σας φέρω. Το λέω από τώρα. Γιατί είπα τα χτίσει μια ευκαιρία, δεν μπορεί να κάνει την σήμερα ήσυχο. Εγώ δεν μπορώ. Να ξέρω όμως τα κάνουμε. Αύριο το πρωί. Αύριο το πρωί θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω τάκι τότε. Περίμενε για να ξέρω. Μην μου ζητάω από το πρωί έχουμε σε μισή ώρα. Όχι ρε, τουλάχιστον μια μέρα. Τουλάχιστον μια μέρα. Από την ώρα που θα σου πω τουλάχιστον μια μέρα. Αλλά εγώ να ξέρω ότι θα βγαίνω και να λέω στην ώρα σου. Όχι, να ξαφανίσεις για μέρα. Πίσω. Εντάξει. Έχει κανένα πρόβλημα. Όχι. Λοιπόν, κλείσω. Αλλά πες μου να βγω τουλάχιστον να ξέρω μονάχα καμίνα. Γιατί σήμερα έχω κοινωνική ομάδα. Να ξέρω. Εντάξει, μου έκανε, ξέρω πώς θα το θέσω. Να πω ότι θα δούμε. Καταρχάς, μάλλον δεν μπορεί να μείνει με το Δήμα, θα πάει με τρίτο πρόσωπο. Άκουγα τον Χατζηνικολάου σήμερα και ο Παπαδάκης το λέγανε σε αυτό. Τι λέγανε. Ότι μάλλον πάμε σε. Τώρα η μαλακία δεν. Ότι θα πάει για τρίτο πρόσωπο. Με δεύτερο πρόσωπο, στην τρίτη ψηφοφορία. Εσύ δεν θα πάμε. Εμείς θα πάμε να κάνουμε μια πολύ πονηρή δήλωση. Εγώ ήδη ανέφερα, έκανα αυτό ότι ο Δήμαρχος δεν είναι το δέλεα. Ναι, θα έχει πέσει, ναι. Αυτό είναι γνωστό. Ότι έπεσε το δεύτερο. Λοιπόν, ναι. Να πιούμε καφέ να φύγω. Έχουμε λόγο να πιούμε καφέ τώρα. Όχι. Να χάσουμε χρόνο. Όχι. Φεύγουμε, ναι. Κατέβα και εγώ Όχι. Κάτσε μισό λεπτό. Αλλού είναι το θέμα. Να ξέρω μονάχα να με πάρεις αύριο το πρωί τηλέφωνο, να ξέρω πότε θα είμαι σπίτι, να κανονίσω το πρόγραμμα. Ρε παιδάκι μου, άμα τα πάρω εγώ, να σου το πω και διαφορετικά, εμένα θα με βόλευε για λόγους ασφάλειας και μόνο. Ναι, πες μου. Να έρθει μια μέρα που δεν θα έχει φασαρία. Μη καθημερινή. Να έρθω από εδώ να τα πάρω. Δεν τα πάρω από σπίτι μου και εγώ δεν τρελάθηκα. Να πω στο αυτοκίνητό μου, να έρθω από εδώ να τα πάρω και να φύγω. Και να το κάνω στο σένα. Άστο να το. Θα το φτιάξω όπως είναι, το έχω φτιάξει. Μέχρι το βράδυ θα έχει τηλεφωνό μου. Ωραία, να ξέρω μαλάκα σου μετά, να ξέρω αν είμαι σπίτι. Εγώ τρέχω σε είδες χθες τι έγινε. Μα γιατί ήθελα εγώ να σου πω θα ήθελα, επειδή ετοιμάζω να λέει η οποία. Καταρχάς, το κόμμα τι γίνεται, το κόμμα αυτό που μου έλεγες να γίνει. Εσύ έχεις και ραντεβού με τον Σαμαρά. Πότε. Είδε να μου τα βγάζεις. Μα εγώ είπα στο Σαμαρά και μου το ξέρω. Εγώ το έχω πει ήδη. Δεν το έχω πει. Και το Σαμαρά μου σου έχουμε ραντεβού με τον Σαμαρά. Εμένα τώρα μου είπατε θα τον καλέσουν ή τον έχουν καλέσει θα τον καλέσουν. Δεν έχω πάρει. Τηλέφωνο δεν έχει πέσει για μένα για τον Σαμαρά. Δεν έχω καμία αίτηση για το Σαμαρά. Θα πάω στον πρόεδρο τώρα να σε κανονίσω. Μέχρι το βράδυ θα σου στείλω μήνυμα ποια μέρα. Ωραία. Που έτσι πώς θα σου στείλω το μήνυμα. Γράψε μου ρε παιδί μου ένα μήνυμα. Η κόμενα θα έρθει έξω και εγώ. Δεν σου πω για κόμενα. Τι. Παύλο, εγώ την Αλεξάνδρα θα την δω Τετάρτη, Πέμπτη, Κυριακή, Δευτέρα. Ναι, και τι ώρα. Εντάξει, θα μιλήσουμε ρε Παύλο.